Φτιάξε. Ναι. Θα θάψουν κάτω. Και ντεκόρ. Θα κρατήσει, δεν πιστεύω να έχουν πρόβλημα. Και χορταράκι. Θα το βάλεις στο YouTube αυτό. Ναι ρε. Οι βλάκες. Ωραία είναι. Greek the Greek. Όχι ρε το χόρτο ρε. Θα βάλω άλλο, ναι. Και εσύ τώρα σου να βγει το τέτοιο. Άλλο είναι, Ναι. Χόρτο θες τώρα. Να και του εκεί παρασύνει. Θα βάλω αυτό έτσι όπως είναι. Όχι το άγριο ρε. Γιατί να το. Και εκείνο βάλε. Να και εδώ. Ποφούντας. Ωραίο Ναι. Ξέρεις, θα τραβάμε από εδώ έτσι. Όταν θα κάνει ο ένας πέταγμα, θα έρχεται από εδώ και θα το βάζουμε έτσι στο κινητό. Όσα! Έτσι μπορείς να το βλέπεις και καλύτερα για να το ζυγίσεις. Ναι. Μπερεκέτη. Η ζωή είναι τάφο. Θα ακούγεται και η φωνή σου. Σε βρακώσω. Εγώ λέω να φτιάξουμε και ψηλά σαμαράκια. Εκεί πέρα, έτσι όπως έτσι. Τώρα μην τραβήξεις. Ερατάσε. Ακούγεται. Ναι. Πάυση κάνω τώρα. Τραβάει τώρα. Άντε. Δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω τώρα. Έλα. Το γάμιστο. Σκίστο. Έλα, με φόρα. Πού είναι, δεν το βλέπω. Έλα, κάτω μια τούμπα.
Κάτσε να το στρώσω λίγο το πέταγμα. Το γάμισα! Το πέταγμα έστρωσε από το αυτοκινητάκι. Πού έσκασε! Τι είναι, έλα. Κλείσε. Κλείσε μέσα στο λάθος.